δείξω τις ψηφιακές κατασκευές τις οποίες περιλαμβάνει η μεταπτυχιακή διατριβή αναβιώνοντας την προσφυγική μνήμη μέσω ψηφιακών εργαλείων, Μικρασιά της πρόσφυγης το 1922. Ψηφιακές κατασκευές βρίσκονται σε αυτό το φάκελο με το όνομα τελικό και δεν έχουν δημοσιευτεί ακόμα, αλλά βρίσκονται στον προσωπικό υπολογιστή της ερευνήτριας και μπορούν να δοθούν δωρεάν σε οποιοδήποτε το ζητήσει. Μακροπρόθεσμος στόχος είναι οι κατασκευές αυτές να δημοσιευθούν σε παρόχους αναζήτησης. Πατώντας το τελικό θα δούμε έναν φάκελο ο οποίος περιέχει διάφορα αρχεία όπως αρχεία εικόνων, αρχεία κειμένου και αρχεία γλωσσών κώδικα. Όλα αυτά συγκροτούν στο σύνολό τους ψηφιακές κατασκευές. Βλέπουμε αρχικά το background του ψηφιακού παιχνιδιού, το οποίο θα δούμε αργότερα, είναι σε αρχείο φωτογραφίας. Έχουμε το αρχείο HTML και διάφορα άλλα αρχεία, όπως και αρχειακό υλικό το οποίο υποστηρίζει τις ψηφιακές κατασκευές. Το αρχειακό υλικό το αντλήσαμε από διάφορους αρχειακούς χώρους, όπως το αρχείο της ΣΕΡΤ, η Εστία Νέας Μήνης, το ιστορικό αρχείο του προσφυγικού ελληνισμού και πολλά ακόμη. Όπως σας είπα, βλέπετε διάφορα αρχεία. Οι ψηφιακές κατασκευές ξεκινάνε από την ιστοσελίδα ιστορική τεκμηρίωση του ψηφιακού παιχνιδιού, η οποία περιλαμβάνει το αρχειακό τεκμήριο και τον τίτλο, καθώς και ένα κείμενο υποστηρικτικό. Αυτό εναλλάσσεται ανά 10 δευτερόλεπτα περίπου. Πηγαίνουμε στο ψηφιακό παιχνίδι. Το ψηφιακό παιχνίδι έχει δημιουργηθεί γραφιστικά από το δωρεάν εργαλείο του Canva. Εδώ βλέπουμε ένα ελληνικό νηπιαγωγείο στο ουσάκ της Τουρκίας. Πατώντας στην αρχή του παιχνιδιού, το κουμπί της αρχής του παιχνιδιού, πηγαίνουμε στο κεντρικό μενού του παιχνιδιού. Να σημειώσω πως το παιχνίδι αποτελείται από 2 μόνο οθόνες. Ο σκοπός του παίκτη είναι να ζευγοποιήσει όσα περισσότερα αρχειακά τεκμήρια καταφέρει. Εδώ για παράδειγμα ζευγοποιήσαμε την εφημερίδα της Αμάλθειας και το ψηφιακό παιχνίδι περιλαμβάνει τόσο ένα χρονόμετρο, αλλά περιλαμβάνει και τις φορές τις οποίες εσύ θα προσπαθήσεις για να τελειοποιήσεις το παιχνίδι. Πάντα το τέλος παιχνιδιού δεν πηγαίνεις κάπου. Πατώντας πίσω μπορούμε να πάμε στην ιστοσελίδα της προσφυγικής ιστορίας, η οποία μας δίνει λίγα λόγια για το έργο, όπως βλέπουμε εδώ, λίγα λόγια για το ψηφιακό παιχνίδι και για το ψηφιακό χάρτη. Η σελίδα αρχειακό υλικό δυστυχώς δεν περιλαμβάνει ακόμα κάτι και πρόκειται να εμπλουτιστεί από το αρχειακό υλικό και ένα γλωστασάρι τόσο το τι απεικονίζει το κάθε ιστορικό τεκμήριο, αλλά και την αντίστοιχη βιβλιογραφία. Η σελίδα ψηφιακά παιχνίδια μας δείχνει με λεπτομέρεια το πώς παίζεται το ψηφιακό παιχνίδι που έχουμε δημιουργήσει, αλλά και άλλες διάφορες πληροφορίες σχετικά με αυτό. Και ο ψηφιακός χάρτης περιλαμβάνει με σημεία που υπάρχουν σε όλη σχεδόν την Αθήνα, γραπτές μαρτυρίες τις οποίες βρήκαμε από το συλλογικό τόμο της Εξόδου που υπάρχει στο Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών, και εμείς τις φτιάξαμε κάνοντας αυτόν το συγκεκριμένο χάρτη. Για παράδειγμα, αν πατήσουμε Νέο Ηράκλειο,
βλέπουμε τον τίτλο της γραπτής μαρτυρίας, το όνομα αυτού που την έδωσε, από πού την πήραμε και ποια είναι η πηγή της φωτογραφίας που βλέπουμε. Ταυτόχρονα μπορούμε να κάνουμε και αυτό, και εδώ να δούμε. Οι φωτογραφίες είναι παρόμοιες με τη θεματολογία. Πηγαίνοντας πίσω θα ξαναπάμε στην ιστοσελίδα της ιστορικής τεκμηρίωσης, πατώντας τον χάρτη πηγή, ένα λεπτό, μας αργεί λίγο, πηγαίνουμε προς το αρχείο από το οποίο αντλήσαμε το αρχαιακό τεκμήριο που μόλις αναλύθηκε. Δηλαδή, για παράδειγμα, εδώ θα βγάλει το αρχαιακό τεκμήριο από το οποίο πήραμε το αρχαιακό τεκμήριο το οποίο είδαμε. Είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός υπερσύνδεσμος. Είναι το Ιστορικό Αρχείο του Προσφυγικού Ελληνισμού, μας δίνει όλες τις πληροφορίες σχετικά με αυτό, ανανεώνονται ταυτόχρονα και τα τηλέφωνα, τα πάντα. Κλείνουμε τη σελίδα μας και πηγαίνουμε, μπορούμε να πάμε μπροστά και πίσω, και αν σκεφτούμε πώς δημιουργήθηκαν όλα αυτά, δημιουργήθηκαν με κώδικα, και πατώντας τον κώδικα μπορούμε, για παράδειγμα, να δούμε τον κώδικα τον οποίο περιέχει το κεντρικό μενού του ψηφιακού παιχνιδιού. Εδώ βλέπετε όλα τα αρχαιακά τεκμήρια, τα οποία περιέχουν οι κάρτες του ψηφιακού παιχνιδιού, είναι οι προσφυγικές κατοικίες του Πειραιά, οι φορεσιές που φοράγανε οι Μικρασιάτες, ο τρόπος της απομάκρυνσης, όλα στα αγγλικά, η αμερικάνικη εφημερίδα για το θάνατο του Χρυσοστόμου, η άφιξη, το πώς έγινε η άφιξη, η χριστιανική εικόνα της Αγίας Κατερίνης, ο Ιωδός Αθηνάς, η εικόνα της Αμάλφιας, και μπορούμε να πάμε και σε άλλες περιπτώσεις. Δώστε μου ένα λεπτό. Εδώ πάλι είναι ένας τρόπος να δείξουμε το πώς δουλεύει το παιχνίδι μας. Είναι διάφορες εντολές. Ένα λεπτό. Πάλι για το παιχνίδι. Εδώ είναι ο κώδικας της σελίδας της ιστορικής τεκμηρίωσης. Θα βλέπουμε τα μικρά κειμενάκια τα οποία έχουμε γράψει εμείς οι ίδιοι, και αυτή είναι η διπλωματική εργασία. Σας ευχαριστώ πολύ.